Έλα ρε, ξεκίνησα ρε. Λίτσα. Έλα. Μίτσος. Αυτός ποιος είναι, ο Βούδας είναι αυτός, ο Γιώργος. Άλλος Βούδας νούμερο 2 από εκεί. Γιώργος κι αυτός. Δεν μιλάει, έχει πάθει Τσούφο. κάτι σήμερα. Χαμογέλα, παιδί μου. Η γηγένα. Εμένα ειδικά. Και αυτή είναι η μάνα μου. Γεια σας. Βλέπετε τι ωραία γλυκά προσωπάκια. Και έχει παχάκια. Να και το δικό μου το προσωπάκι. Χαίρομαι πολύ ακόμα. Έτσι και δεν με κάνεις αδύνατη, είναι μόνος σου. Έρχομαι. Γιώργο, το κλειδί. Γιώργο, το κλειδί, ορίστε. Ευχαριστώ. Γιώργο, ορίστε το κλειδί. Γιώργο, κάτσε να ανάψω και τα φώτα να έχει καθαρή ανάλυση. Το κεφαλικό έρχεται. Ελπίζω να το βρήκες, Αυτά είναι. Μην φανταστώ αυτό που φαντάζομαι. Εντάξει, δεν χρειάζεται, άστο πως είναι, αγόρι μου. Νάτος. Έλα. Μαμά. Μην πάθεις ένα κοπίνο και κοίτα. Αυτός είναι ο δικός μας, έτσι. Πάμε. Κάνε, ξέρεις. Τι λέμε. Καλώς ήρθατε στο νέο μέλος της οικογένειάς μας. Α, αυτό είναι. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίστε το νέο μέλος της οικογένειάς μας. Και το σκυλό. Σκύλο. Γιώργο! Παναγία μου! Αληθινό είναι! Τι είναι ψεύτικο ρε κουνιέται! Μωρή! Σιγίτσα μου! Τρέμει, Σοφία, κρυώνει αυτό. Όχι, είναι φοβισμένο μου, ρε, μόλις το πέρα. Αγάπη μου! Μαλίκα μου! Να δω που θα το βάλει. Στο κρεβάτι. Αχ, μωρό! Παιδιά, Κοίτα να σε κατορίσει τώρα. Δεν με πειράζει. Αυτός με κάνει ό,τι θέλει. Το βαφτίσατε. Όχι, αυτό θα το αποφασίσουμε οικογενειακώς. Οικογενειακός. Και εγώ θα κρίνω... να τον βγάλουμε Κώστα από τον Καραβαλή. Που τον συμπαθούν όλοι εδώ πέρα. Κοίτα το μωρέ. Φώτα σε μένα. Φώτα σε μένα. Φτύστε το όλοι τώρα! Φώτα σε μένα. Φτύστο σκυλί. Φτύστο! Φτύστο! Και εσύ! Και Όλοι εσύ! το χάλα. Και εσύ! Όχι. Γιάννη, φώτα. Τι φώτα? Πώς μου πλάνο. Πλάνο στο Και αυτό είναι από μένα για το Γιάννη. Αυτό είναι από μένα για το Γιάννη. Είσαι μαλάκα. Γαμήθηκα να το βρω. Το βρήκα. Ορίστε Γιάννη. Άρε Γιώργο. Να σου πείσω ρε. Ευχαριστώ. Τεριά είναι. Pitbull. Αυτό είναι. Αυτό είναι Big Bull. Σοφία. Αυτό. Όχι, αυτό. Δεν του φαίνεται. Θα γίνει έτσι. Τεριέ είναι κι αυτό. Αλλά δεν είναι τεριέ. Pitbull τεριέ είναι έτσι. Κοίτα, έβαλε μόνο το κεφάλι του εκεί. Ρε, εσύ μόλις το πήραμε από τη μαμά του σου λέω. Γι' αυτό αργήσαμε. Είχε άλλα, Δεν έφαγε άλλα στο κεφάλι. Έξω. είχε άλλα 8 αδερφάκια. Πρέπει να μην Πόσα? είναι από γαλακτισμό. Άλλα 8 αδερφάκια. Δεν έκανε να πάρω. Αρσενικό είχε. Τον έκανε. Αρσενικό είναι αυτό. Κανένα άλλο αρσενικό είχε. Είχε άλλα 6. Όχι 6, Άλλα άλλα 6. 3. Μετά μελουράκι, πρωί βράδυ κάτω. Όχι, αρσενικά είχε άλλα 6. 3 ήταν αθλητικά. Τι γουργουρίζει. Και μια τσάντα να μαζεύει. Βάλτο να βάλτο. Λοιπόν, κλείνω το βίντεο γιατί δεν θα τελειώσει σήμερα αυτό. Να το χαιρόμαστε. Εδώ, χαιρόμαστε όλοι. Κοίτα εδώ χαρές, Εσύ θα σε Εδώ. φύλακα. Καλά, η μάνα μου εδώ καινούργιο παιδί απέκτησε.